Κυρίες και κύριοι βουλευτές, επιτρέψτε μου να ξεκινήσω από μια παρατήρηση επί της διαδικασίας. Έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον να παρατηρήσει κανείς τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται η συζήτηση επί του παρόντος νομοσχεδίου. Οικοδομήσατε ένα μνημείο αντικοινοβουλευτικής πρακτικής τις προηγούμενες μέρες, ευτελίζοντας τη δημοκρατία και τον ναό της στο Ελληνικό Κοινοβούλιο και παραδίδοντας το βορρά στους πιο μαύρους εχθρούς της δημοκρατίας, που με αυτές τις πράξεις σας τους νομιμοποιείτε. Επιλέξατε να συμμετέχετε με κραυγές και τερατολογίες και βεβαίως προκαλεί κατάπληξη η στάση σας, ειδικά όταν υιοθετείτε από παρατάξεις, από τις παρατάξεις εκείνες οι οποίες τα προηγούμενα 5 χρόνια επέβαλαν 63 δις μέτρων, εξαέρωσαν το 25% του ΑΕΠ της χώρας, δημιούργησαν 1,5 εκατομμύριο ανέργους, έβαλαν λουκέτα σε 300.000 επιχειρήσεις. Ακούγοντας λοιπόν όλον αυτόν τον επικοινωνιακό ρημαγδό, ακόμα και ο πιο καλόπιστος πολίτης, διερωτάτε τι ακριβώς επιχειρείτε να κάνετε με αυτή τη στάση σας. Μήπως θέλετε να δημιουργήσετε μία τεχνητή ένταση προκειμένου να ξεπλύνετε τις τεράστιες ευθύνες που φέρετε για τη διακυβέρνηση της χώρας. Μήπως δεν θέλετε να κλείσει αξιολόγηση. Να μας το πείτε ανοιχτά. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, το νομοσχέδιο που ψηφίζουμε είναι δύσκολο. Κανείς δεν πανηγυρίζει όταν επιβάλλονται φόροι και κανείς δεν μπορεί να είναι ευτυχισμένος όταν ψηφίζονται και κάποια μέτρα τα οποία επιβαρύνουν την πραγματική οικονομία. Όμως θα πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι μας ότι το παρόν νομοσχέδιο αποτελεί την τελευταία υποχρέωση για την ολοκλήρωση της αξιολόγησης και η ψήφισή του θα συμβάλλει στην πολυπόθητη μετάβαση της χώρας μας σε ένα σταθερό πλαίσιο ανάπτυξης με κοινωνικό πρόσημο, με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης, ισονομίας, ισοπολιτείας, διαφάνειας, αξιοκρατίας, αξιοπρέπειας, όλων αυτών δηλαδή των πολύπαθων σημενόμενων, όλων αυτών των λέξεων που ευτελίσατε και ρίξατε στο καλάθι των απορριμμάτων. Οι διατάξεις του παρόντος νομοσχεδίου είναι αλήθεια ότι είναι αποτέλεσμα μιας επίπονης, επίμονης και πολύμηνης διαπραγμάτευσης. Είστε όμως οι τελευταίοι που δικαιούνται να εγκαλούν την κυβέρνηση για τα αποτελέσματα της διαπραγμάτευσης. Όταν προλίγων μηνών διαρριγνύατε τα ημάτια σας ζητώντας συμφωνία με τους δανειστές εδώ και τώρα. Πάση θυσία συμφωνία. Και βεβαίως αλγινή εντύπωση προκαλεί το γεγονός ότι εσείς οι ίδιοι πριν από μερικούς μήνες φωνάζατε με πάθος και με σθένος ναι στο μνημόνιο, ναι στο δημοψήφισμα, ναι σε όλα, γερούν γερά, πάρ' τους τα λεφτά κτλ. Και σήμερα με περισσή υποκρισία λοιπόν υποδίεστε ένα καινούριο ρόλο. Αυτό του συμμάχου, του λαού και των εργαζόμενων. Ακούστηκαν τερατολογίες. Ακούστηκαν ψέματα. Αυξάνεται ο έμφυα, βρέχει φόρους, ξεπουλούνται τα πάντα, μπαίνουν στο στόχαστρο μυστικές συντάξεις, παραδίδουμε τα κλειδιά της χώρας στους ξένους. Όλη αυτή η ρητορική ανακυκλώνεται μεθοδικά, όχι μόνο εντός αυτής της αίθουσας, αλλά και στα πλατό των τηλεοπτικών πάνελ, από διάφορους τηλεοπτικούς φίλους σας. Και βεβαίως ο στόχος αυτής της πολιτικής ιστερίας, διότι περί ιστερίας πρόκειται, δεν είναι άλλος από το να αποσιωπηθούν τα πραγματικά διακυβεύματα και οι επιτυχίες της κυβερνητικής προσπάθειας της αριστεράς. Γιατί πραγματικά είναι αδύνατο να μην αναγνωρίσει κανείς τις τεράστιες προσπάθειες που καταβλήθηκαν για να ξεκινήσει επιτέλους η συζήτηση για το χρέος. Είναι αδύνατο να μην βλέπει κανείς ότι παρά τις λυσώδεις προσπάθειες εγχώριων και ξένων κύκλων, η χώρα έμεινε όρθια. Η οικονομία υπερεύει τους στόχους για το προηγούμενο έτος. Και τώρα με αυτά τα δεδομένα δημιουργούνται επιτέλους οι προϋποθέσεις της εξόδου κινδύνου από το καθεστώς επιτροπίας.
Και μερικά ρητορικά ερωτήματα, αν θέλετε ρητορικά. Προστατεύτηκαν ή δεν προστατεύτηκε η συντριπτική πλειοψηφία των κόκκινων δανείων με υποθήκη της πρώτης κατοικίας? Προστατεύτηκαν ή όχι βασικά, βασικά αγαθά από την αύξηση του ΦΠΑ 1%? Διασφαλίστηκε ή όχι η αξιοποίηση και όχι εκποίηση της περιουσίας, της δημόσιας περιουσίας? Διότι Λουξεμβούργο τέλος, έδρα η ελληνική κυβέρνηση με δικαίωμα βέτο, 50 στο χρέος, 50 στην ανάπτυξη. Δεν θα ισχύει πια ότι από το πρώτο μέχρι το τελευταίο ευρώ που ήθελαν μετεπιτάσιος οι δανειστές θα πηγαίνει στο χρέος. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η κυβέρνηση με το παρόν νομοσχέδιο τηρεί μια βασική δέσμευση. Τη βασική δέσμευση για την εφαρμογή μιας συμφωνίας που υπεγράφει το καλοκαίρι και ήταν προϊόν ενός καταφανούς εκβιασμού και καταφανών πιέσεων. Αλλά πρέπει να τηρήσουμε αυτή τη συμφωνία. Βάλαμε την υπογραφή μας. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Ο στόχος είναι να σταθούμε όρθιοι. Ο στόχος είναι να αναπτύξουμε την οικονομία, δημιουργώντας θέσεις αξιοπρεπούς εργασίας. Προφανώς και η επιβολή φορολογίας δεν βοηθάει την ανάπτυξη, το ξέρουμε όλοι μας. Όμως το εύρος της φορολογικής επιβάρυνσης συνολικά δεν έχει καμία απολύτως σχέση με τη διαρκή εσωτερική υποτίμηση στην οποία είχε υποβληθεί ο λαός, ο ελληνικός λαός, τα προηγούμενα χρόνια. Διότι είστε υπεύθυνοι για 12 διαδοχικές οριζόντιες περικοπές συντάξεων. Είστε υπόλογοι για την απώλεια του 50% του εισοδήματος μισθωτών και συνταξιούχων. Είστε υπόλογοι για την κατάρρευση των μικρομεσαίων επιχειρήσεων λόγω της συνταγής της εσωτερικής υποτίμησης που επιβάλλατε. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ο ΣΥΡΙΖΑ παραμένει πρωτοπόρος στη μάχη ενάντια στη λιτότητα και παραμένει η αιχμή του δόρατος μιας ευρύτατης Ευρωπαϊκής Συμμαχίας ενάντια στη νέα ιερά συμμαχία που οικοδομείται στην Ευρώπη του 21ου αιώνα, που ευτέλισε την Ευρώπη, την καταδίκασε στη φτώχεια και μαζί με χιλιάδες απέλπιδες ανθρώπους έπνιξε στα νερά της Μεσογείου και όλο το ευρωπαϊκό κεκτημένο, τις αρχές και τις αξίες του ευρωπαϊκού διαφωτισμού. Δεν είμαστε μόνοι μας στην Ευρώπη, ούτε είμαστε ανίσχυροι πολιτικά. Ο αγώνας μας και αγωνίες μας είναι πολιτική παρακαταθήκη για όλες τις ευρωπαϊκές δυνάμεις εναντίον του ακραίου νεοφιλελευθερισμού και των τερατογενέσεών του. Έχετε συνειδητοποιήσει τι γίνεται με την ακροδεξιά στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή? Εμείς θα συνεχίσουμε να παλεύουμε με όλες μας τις δυνάμεις για την ανατροπή των συσχετισμών δύναμης, των αρνητικών συσχετισμών, και προσπαθώντας να βγάλουμε την κοινωνία όρθια από αυτή την ιστορία. Αυτές είναι οι κατεβολές μας, αυτές είναι οι αφετηρίες μας και με βάση αυτές θα συνεχίζουμε να πορευόμαστε μαζί και δίπλα στον ελληνικό λαό. Και θα τα καταφέρουμε. Θα καταφέρουμε να γυρίσουμε σελίδα. Το χρωστάμε σε ένα καθημαγμένο λαό που σύπεται στα ερείπια του κοινωνικού κράτους που εσείς κατεδαφίσατε, και το χρωστάμε στη νέα γενιά που καταδικάσατε στη μετανάστευση και στο χειρότερο εφιάλτη. Το χειρότερο που μπορεί να συμβεί σε ένα νέο άνθρωπο. Να μην μπορεί να ονειρεύεται. Σας ευχαριστώ. Το λόγο έχει η κυρία Σημακοπούλου.